Γεια σας, αυτό θα είναι ένα tutorial για drift στο GTA 4. Ωραία, για να ξεκινήσουμε. Αυτό το παίζουμε από το PlayStation 3. Ωραία. Τώρα, έχουμε αυτό το αμάξι, ό,τι βλέπετε. Ένα αμάξι καλό για drift. Και θα πάμε εδώ πάνω. Εδώ πέρα, σε αυτό το... Περιμένετε λίγο να σας δείξω. Σε αυτό εδώ το σημείο υπάρχει κάπου σαν πίστα και είναι πάρα πολύ ωραία και ωραία να οδηγάς εκεί πέρα με αυτό το αμάξι. Ωραία, θα πάμε εκεί και θα ξαναγυρίσουμε. Ωραία, τώρα εδώ φτάσαμε. Να πάμε λίγο εκεί πέρα. Οδηγάω και με το ένα χέρι. Ωραία, εδώ πέρα ξεκινάει η διαδρομή. Τώρα θα πρέπει να βρω έναν τρόπο να οδηγάω και να κρατάω την κάμερα. Ένα λεπτό λίγο. Πάω να σας το δείξω. Αυτή είναι η πίστα, τέλος πάντων. Θα σας πάω ένα γύρο. Ωραία. Είναι κάτι σαν πίστα που εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Άρα ξεκινάει από εδώ, μπορείς να κάνεις λίγο drift εδώ έτσι. Άμα θέλεις, και εδώ έχει μια πολύ ωραία στροφή. Πολύ καλή για drift. Και μετά τελειώνει εδώ κάτω. Ωραία. Αυτή η πίστα, τέλος πάντων, άμα δείτε στο map εδώ πάνω που σας έδειχνα, δεν φαίνεται. Αλλά είναι, αν μπορείτε να δείτε, στην αρχή αυτής εδώ της γραμμής, στο τέλος της γραμμής εδώ. Αν μπορείτε να δείτε, ναι. Ωραία, αυτή ήταν η πίστα. Θα συνεχίσουμε για λίγα λεπτά ακόμα να παίζουμε και μετά θα σας πούμε bye. Ωραία. Αυτό είναι ένα πολύ καλό αμάξι που μπορείτε να παίξετε. Αυτό το συγκεκριμένο δεν έχει καθόλου αναβαθμίσεις. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι καλό για drift. Είναι ένα σχετικά παλιό αμάξι. Αλλά είναι πολύ ωραίο, όμορφο και καλό για drift. Ωραία, τώρα θα ξαναπάμε πίσω. Προσπαθώ να οδηγήσω με το ένα χέρι. Θα σας πάω λίγο στην πίστα, αν μπορείτε να δείτε. Φυγάω με το ένα χέρι. Πάμε μια. Αυτό το αμάξι είναι πολύ εύκολο να το βρείτε σε κάποιους δρόμους που δεν είναι τόσο κεντρικοί δρόμοι. Είναι ένα πολύ ωραίο αμάξι. Ας πούμε να τώρα. Και κατά λάθος πυροβόλησα. Και αυτά για σήμερα. Γεια σας.